Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αν παρεπιπτόντως δεν έχετε κάνει ακόμα την εγγραφή σας, πατήστε subscribe και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βιβλίο. Καλή σας ακρόαση. Rudyard Kipling. Μια γυναίκα δεύτερης κατηγορίας. Ντύθηκε? Μη μου πεις ότι η γυναίκα αυτή ντύθηκε ποτέ στη ζωή της. Στάθηκε στο κέντρο του δωματίου και η υπηρέτρια, όχι λάθος, ο σύζυγός της, άντρας πρέπει να ήταν, την κουκούλωσε με τα ρούχα της. Επιταχτένισε τα μαλλιά της με τα δάχτυλά της και ίσιοσε τον μπονέ της στο κάγκελο του κρεβατιού. Ξέρω τι έκανε, λες και τα είδα όλα με τα μάτια μου. Ποια είναι? Ρώτησε η κυρία Χόξμπι. Πάψε, είπα αδύναμα η κυρία Μάλοου. Μου προκαλείς πονοκέφαλο. Είμαι χάλια σήμερα. Θέλω να μου συμπαρασταθείς με φοντάν, να με παρηγορήσεις με σοκολάτες, γιατί... Αλήθεια, έφερες τίποτε από του πελητή? Προηγούνται οι ερωτήσεις. Θα σου δώσω τα γλυκά μόλις μου δώσεις μερικές απαντήσεις. Ποιο είναι αυτό το πλάσμα και τι παριστάνει? Ολόγυρά της έχει τουλάχιστον μισή ντουζίνα άντρες και έδειχνε έτοιμη να ξαπλώσει ανάμεσά τους. Ντελβίλ, είπε η κυρία Μάλοου. Λέγεται Σέιντι Ντελβίλ. Για να μην μπερδεύεται κανείς με την συνονόματή της, την κυρία Τζιμ. Χορεύει βέβαια το ίδιο άκομψα όσο ντύνεται, θα έλεγα, και ο σύζυγός της βρίσκεται κάπου στο Μαντράς. Γιατί δεν της κάνεις μια επίσκεψη αφού σε ενδιαφέρει τόσο πολύ? Τι δουλειά έχω εγώ με γυναίκες αυτής της κατηγορίας? Απλώς την πήρα για μια στιγμή το μάτι μου και με εξέπληξε η γοητεία που ασκεί η κακογουστιά σε ένα ορισμένο τύπο ανδρών. Περίμενα ότι θα άρχιζε να γδύνεται. Έπειτα όμως είδα τα μάτια της. Κόπιτσες ασφαλώς, μουρμούρισε η κυρία Μάλοου. Μην κάνεις την έξυπνη πόλη. Μου προκαλείς πονοκέφαλο και γύρω από το ξεστεχεσμένο εκείνο θηλυκό είχε μαζευτεί ένα πλήθος από άνδρες. Σωστό πλήθος. Μπορεί και εκείνοι να περίμεναν. Πόλη, φαίνεται πως ο Ραμπελέ σε έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Η κυρία Μάλοου βολεύτηκε αναπαυτικά στον καναπέ και έστρεψε το ενδιαφέρον της στα γλυκίσματα. Συγκατοικούσε με την κυρία Χόξμπι στην Σίμλα. Και όλα αυτά συνέβαιναν 2 χρόνια μετά την περιπέτεια του Ότις Γύρ, που θα διηγηθούμε κάποια άλλη φορά. Η κυρία Χόξμπι βγήκε στη βεράντα και, συνοφριωμένη από την πολλή σκέψη, κοίταξε από ψηλά την αγορά. «Χα», έκανε ξαφνικά. «Ορίστε». «Τι είναι?» ρώτησε νησταγμένη η κυρία Μάλοου. Εκείνη η εκαλέσθητη και ο χοροδιδάσκαλος, τον οποίο θεωρώ και αυτόν απαράδεκτο. Τι έχεις με το χοροδιδάσκαλο? Είναι ένας μεσόκοπος κύριος, ακρεφνός ρομαντικός, που προσπαθεί να γίνει φίλος μου. Καιρός τότε να πάρεις απόφαση ότι τον έχεις χάσει από φίλο. Τα κουρέλια έχουν την τάση να κολλάνε όπου βρουν και φαντάζομαι ότι αυτό το ζώο, πόσο απέσιο δείχνει από ψηλά τον μπονέ της, είναι σωστή κολιτσίδα. Όσον αφορά εμένα, χαρισμάτης ο χοροδιδάσκαλος, ποτέ ένας βαρετός ψεύτης δεν θα μπορούσε να αποσπάσει το ενδιαφέρον μου. Μοναδικός σκοπός της ζωής του είναι να πείσει τους άλλους ότι είναι αργένης. Νομίζω ότι έχω συναντήσει αυτό τον τύπο άνδρα. Και δεν είναι αργένης? Όχι, μου το εξομολογήθηκε πριν από μερικές ημέρες. Μερικοί άντρες θέλουν σκότωμα. Τι έγινε λοιπόν? Παράστησε τον απελπισμένο, τον παρεξηγημένο. Ένας Θεός ξέρει πόσο θλιμμένη και δυστυχισμένη είναι η περιής ο λόγος. Με το άλλο, και πόσο χονδρή. Στη θέση σου θα έβαζα τα γέλια ακούγοντάς τον. Σε μένα οι άνδρες σπάνια κάνουν εξομολογήσεις. Πώς και ανοίγονται σε σένα?
Θέλουν να με εντυπωσιάσουν με τις εμπειρίες τους από το παρελθόν. Ο Θεός να με φυλάει από άνδρες που τους αρέσει να κάνουν εξομολογήσεις. Αλλά παρόλα αυτά τους ενθαρρύνεις. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Εκείνοι μιλάνε, εγώ τους ακούω και έπειτα παίρνουν όρκο ότι είμαι γεμάτη κατανόηση. Πάντοτε καταφέρνω να παριστάνω την εμβρόντιτη, ακόμα και όταν η ιστορία τους είναι τόσο παλιά όσο και το προπατορικό αμάρτι. Ναι, οι άνδρες γίνονται τόσο ανερυθρίαστα γλαφυροί όταν τους δίνουμε την άδεια να μιλήσουν, ενώ οι εξομολογήσεις των γυναικών είναι όλο κενά και ψέματα, εκτός κι αν ξετρελαθούν. Οπότε ξεφουρνίζουν τα πιο ανήκουστα πράγματα του κόσμου, έπειτα από γνωριμία μίας εβδομάδας μόνο. Αλήθεια, αν το καλοσκεφτείς, ξέρουμε περισσότερα για τους άνδρες από όσα για το ίδιο μας το φύλο. Και το παράξενο είναι ότι οι άνδρες δεν θα το παραδεχτούν ποτέ αυτό. Λένε ότι προσπαθούμε πάντα να κρύψουμε κάτι, πράγμα που άλλωστε κάνουν και οι ίδιοι, αλίμονο. Αυτές τις σοκολάτες τις βαρέθηκα και δεν έχω φάει πάνω από 10. Λέω να πάω για ύπνο. Θα παχύνεις όμως, αγαπητή μου. Με λίγο περισσότερη άσκηση και λίγο μεγαλύτερο ενδιαφέρον για τους γύρω σου θα κράτησε εσύ την αγάπη τους, κυρία Χόξμπι. Είσαι αξιολάτρευτη από πολλές πλευρές και τους αρέσεις. Δεν είσαι γυναικούλα, αλλά γιατί ασχολείσαι με τους απλούς ανθρώπους? Επειδή ελείψει αγγέλων, οι οποίοι είμαι βεβαία ότι θα είναι τρομερά ανιαροί, οι άνδρες και οι γυναίκες είναι τα πιο γοητευτικά πλάσματα σε όλο τον κόσμο. Τεμπέλα. Με ενδιαφέρει η ακαλέσθητη, με ενδιαφέρει ο χοροδιδάσκαλος, με ενδιαφέρει ο νεαρός Χόλι, αλλά με ενδιαφέρεις και εσύ. Γιατί με βάζεις μαζί με τον νεαρό Χόλι? Είναι όλος δικός σου. Ναι, και όπως ο ίδιος λέει αθώα, θα του κάνω καλό. Όταν μεγαλώσει λίγο ακόμη και θα αποφοιτήσει από τη σχολή, θα επιλέξω μια όμορφη κοπελίτσα, την κόρη του Χόλτ, νομίζω. Και η κυρία Χόξμπι έκανε μια σύντομη παύση και κούνησε θριαμβευτικά τα χέρια. Ούς η κυρία Χόξμπι συνέζευξεν άνθρωπος μη χωριζέτο. Και όταν θα έχεις συζεύξει τη Μέι Χόλτ με τον πιο ξακουστό διαφθορέα τη Σίμλα και θα έχεις αποσπάσει το άσβεστο μίσος της μαμάς Χόλτ, τι θα κάνεις με μένα, ο χορηγέ των πεπρωμένων της οικουμένης? Η κυρία Χόξμπι κάθισε βαθιά σε μια χαμηλή καρέκλα μπροστά στο τζάκι και στηρίζοντας το πηγούνι στην παλάμη της, βύθισε για αρκετή ώρα το διαπεραστικό της βλέμμα στα μάτια της κυρίας Μάλοου. «Δεν ξέρω», της είπε κουνώντας το κεφάλι, «τι θα κάνω με σένα, αγαπητή μου. Προφανώς είναι αδύνατον να σε παντρέψω με κάποιον άλλον. Ο σύζυγός σου θα έχει αντιρρήσεις και τελικά μπορεί το πείραμα να αποτύχει. Πάψε πια. Απεχθάνομαι τις παρομοιώσεις σου. Είναι χυδαίες. Πήγαινε στη βιβλιοθήκη να μου φέρεις καινούρια βιβλία. Ενώ εσύ θα παίρνεις έναν υπνάκο? Όχι. Αν δεν έρθεις μαζί μου, θα απλώσω το καινούριο σου φόρεμα πάνω στα μπράτσα της χειράμαξάς μου και σε όποιον με ρωτάει τι κάνω θα λέω ότι το πηγαίνω στις Φέλπ για να το φαρδίνουν. Θα φροντίσω μάλιστα να με δει η κυρία Μαγκμάρα. Εμπρός, φόρεσε τις κάλτσες σου. Έτσι, μπράβο. Η κυρία Μάλοου υπάκουσε αναστενάζοντας και οι δύο γυναίκες ξεκίνησαν για τη βιβλιοθήκη, όπου βρήκαν την κυρία Ντελβίλ και τον άντρα που αποκαλούσαν χοροδιδάσκαλο. Τώρα πια η κυρία Μάλοου είχε ξυπνήσει και ξαναβρει τη διάθεση για συζήτηση. «Ιδού το άθλιο πλάσμα», είπε η κυρία Χόξμπι με το ύφος γυναίκας που δείχνει ένα γυμνοσάλιαγκα στο δρόμο. «Λάθος», της αντιγύρισε η κυρία Μάλοου, «το άθλιο πλάσμα είναι ο άντρας». Ουφ. «Καλησπέρα, κύριε Μπέντ. Νόμιζα ότι θα ερχόσαστε για τσάι απόψε». «Μα δεν ήταν για αύριο», αποκρίθηκε ο χοροδιδάσκαλος. «Νόμιζα, δηλαδή, ζητώ συγγνώμη, παρανόησα». Αλλά η κυρία Μάλοου είχε προσπεράσει. «Παρόλο που μου τον παρουσίασες ως πεπρωμένο
Στρεψόδικο, μουρμούρισε η κυρία Χόξμπι. Σε μένα φάνηκε αποτυχημένος. Γιατί τώρα προτίμησε έναν περίπατο με την ακαλέσθητη από το τσάι μαζί μας, μου λες? Εκλεκτικές συγγένειες υποθέτω, απάντησε και η άλλη, και επίσης βρώμικες. Πολύ. Ποτέ όσο η γη γυρίζει δεν πρόκειται να συγχωρήσω τη γυναίκα αυτή. Εγώ συγχωρώ τα πάντα σε μια γυναίκα, απάντησε η κυρία Μάλοου. Ο χοροδιδάσκαλος είναι αρκετή τιμωρία για αυτήν. Τη χυδαία φωνή που έχει. Η φωνή της κυρίας Ντελβίλ δεν ήταν ωραία. Η άμαξά της ήταν λιγότερο ωραία και η περιβολή της ήταν υπερβολικά ατιμέλητη. Όλα αυτά η κυρία Μάλοου τα παρατήρησε ανασηκώνοντας διακριτικά το βλέμμα από το περιοδικό που κρατούσε. «Πες μου τώρα, τι καλό έχει επάνω της», είπε η κυρία Χόξμπι. «Βλέπεις τι εννοούσα όταν είπα ότι τα ρούχα της είναι κουρέλια? Αν ήμουν άντρας θα προτιμούσα να αυτοκτονήσω παρά να βγω με αυτήν την κουρελού. Παρ' όλα αυτά τα μάτια της είναι καλά, αλλά τι, δεν ξέρει να τα χρησιμοποιεί. Σου δίνω το λόγο της τιμής μου ότι δεν ξέρει. Κοίταξε. Μπορώ να ανεχθώ την αφροντισιά, αλλά την άγνοια ποτέ. Η γυναίκα είναι ανόητη». Θα σ' ακούσει. Όλες οι γυναίκες στη Σίλμα είναι ανόητες. Θα νομίζει ότι μιλάω για κάποιαν άλλη. Βγαίνει τώρα. Αυτοί οι δύο αποτελούν ένα απολύτως απαράδεκτο ζευγάρι. Και τώρα που το θυμήθηκα, νομίζεις ότι θα χορέψουν ποτέ μαζί? Περίμενε και θα δούμε. Δεν ζηλεύω καθόλου τη συζήτησή της με το χοροδιδάσκαλο, τον σιχαμένο. Καιρός να έρθει η γυναίκα του. Ξέρεις τίποτα γι' αυτόν? Μόνο αυτά που μου έχει πει ο ίδιος. Μπορεί να είναι όλα φαντασίες. Παντρεύτηκε μια κοπέλα που είχε μεγαλώσει στην επαρχία, νομίζω, και μου είπε ότι σαν αξιοπρεπής και ευυπόληπτος άνθρωπος που ήταν, μετάνιωσε για τη συναλλαγή και όσο πιο συχνά μπορούσε την έστελνε πίσω στη μητέρα της. Αυτή είναι ένας άνθρωπος που ζει στο Ντουν από καταβολής κόσμου και πηγαίνει στο Μουζούρι όταν οι άλλοι επιστρέφουν στην πατρίδα. Τώρα η σύζυγός του είναι μόνη της. Έτσι τουλάχιστον μου είπε εκείνος. Παιδιά, ένα μόνο. Ο τρόπος με τον οποίο μιλάει για τη γυναίκα του είναι εξοργιστικός. Τον συχάθηκα γι' αυτό. Ο ίδιος είχε την εντύπωση πως ήταν λακωνικός και ευφυής. Πρόκειται για χαρακτηριστική διαστροφή των ανδρών. Εγώ τον απεχθάνομαι επειδή τρέχει συνέχεια πίσω από κάποια κοπελίτσα, απογοητεύοντας τις δεσποινίδες σε κατάλληλη ηλικία. Στο εξής, αν δεν απατώμε, θα σταματήσει να πολιορκεί τη Μέι Χόλτ. Ναι, νομίζω ότι η κυρία Ντελβίλ θα κρατήσει για λίγο το ενδιαφέρον του. Λες να ξέρει ότι είναι πάτερ φαμίλιας? Αποκλείεται να το έμαθε από τα χείλη του. Μου έβαλε να ορκιστώ ότι δεν θα το αποκαλύψω ποτέ. Γι' αυτό σου λέω, δεν ξέρεις αυτό τον τύπο άντρα? Όχι πολύ καλά, ευτυχώς. Κατά κανόνα, όταν ένας άντρας αρχίζει να μου μιλάει άσχημα για τη γυναίκα του, νομίζω ότι ο Θεός μου δίνει την άδεια να του απαντήσω αναλόγως. Έτσι χωρίζουμε με μια ψυχρότητα μεταξύ μας. Εγώ γελάω. Εγώ είμαι διαφορετική πάλι. Δεν έχω χιούμορ. Τότε να το καλλιεργήσεις, χρυσή μου. Είναι η μόνη μέριμνά μου όλα αυτά τα χρόνια. Μια ιδιαίτερα ανεπτυγμένη αίσθηση του χιούμορ μπορεί να σώσει μια γυναίκα εκεί που η θρησκεία, η παιδεία και η ανατροφή θα αποτύχουν. Και μερικές φορές όλες μπορεί να χρειαζόμαστε σωτηρία. Νομίζεις ότι η κυρία Ντελβίλ έχει χιούμορ δηλαδή? Το φόρεμά της την προδίδει. Πώς μπορεί ένα πλάσμα που ντύνεται έτσι να έχει την παραμικρή ιδέα για το τι είναι καλαισθησία και πολύ περισσότερο τι είναι? Αν απορρίψει το χοροδιδάσκαλο μόλις τον δει να χορεύει, μπορεί και να την εκτιμήσω. Αλλιώς δεν κάνουμε όμως και οι δύο πολλές υποθέσεις, αγαπητοί μου. Είδες τη γυναίκα αυτή στου πελετή μισή ώρα αργότερα? Την είδες να περνάει στο πλευρό του χοροδιδάσκαλου και μία ώρα αργότερα τη συνάντησες εδώ στη βιβλιοθήκη? Πάλι με το χοροδιδάσκαλο, μην το ξεχνάς αυτό. Πάλι με το χοροδιδάσκαλο, σύμφωνοι. Αλλά γιατί στηρίζεσαι στο στοιχείο αυτό και φαντάζεσαι? Δεν φαντάζομαι τίποτε. Δεν έχω φαντασία.
Έχω απλώς την πεποίθηση ότι ο χοροδιδάσκαλος εκλείεται από την ακαλέσθητη, επειδή και εκείνος είναι απαράδεκτος από κάθε άποψη όσο και εκείνη. Αν είναι όπως τον περιέγραψες, αυτή τη στιγμή κρατά τη σύζυγό του φυλακισμένη. Είναι 20 χρόνια νεότερη του. Τι νάμιρη. Και στο τέλος, αφού ποζάρει και κομπάσει και πει ένα σώρο ψέματα, κάτω από το σκοροφαγωμένο του μουστάκι έχει ένα στόμα φτιαγμένο μόνο για να λέει ψέματα, θα ανταμοιφθεί αναλόγως με την αξία του. Αναρωτιέμαι ποια να είναι αυτή, είπε η κυρία Μάλοου, αλλά η κυρία Χόξμπι με το πρόσωπο στραμμένο στο ράφι με τα καινούργια βιβλία μουρμούρισε γλυκά: τι θα κερδίσει αυτός που το ελάφι σκότωσε? Ένα μήνα αργότερα ανακοίνωσε την πρόθεσή της να καλέσει την κυρία Ντελβίλ. Τόσο η ίδια όσο και η κυρία Μάλοου φορούσαν ακόμη τις ρόμπες τους και η πόλη δεν είχε ακόμα ξυπνήσει. «Εγώ θα πήγαινα όπως ήμουν», είπε η κυρία Μάλοου. Θα ήταν ένας πολύ διακριτικός υπενιγμός για το στυλ της. Η κυρία Χόξμπι επιθεώρησε το είδωλό της στον καθρέφτη. Αν υποθέσουμε έστω και για μία στιγμή ότι περνούσε ποτέ από την πόρτα, θα έπρεπε να φορώ αυτή τη συγκεκριμένη ρόμπα από όλες όσες έχω για να της δείξω πώς ακριβώς είναι η πρωινή ρόμπα. Μπορεί να της έκανε και καλό. Τώρα πάντως θα πάω ντυμένη στα λευκά, το σύμβολο της νεότητας και της αθωότητας, και θα φορέσω τα καινούργια μου γάντια. Αν σκοπεύεις πραγματικά να πας, καλύτερα να φορέσεις σκούρο μπέζ. Ξέρεις ότι το λευκό λεκιάζει με τη βροχή. Αδιαφορώ. Μπορεί να την κάνω να ζηλέψει. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Μόνο που δεν μπορεί κανείς να περιμένει πολλά από μια γυναίκα που προσθέτει μια δαντελένια τραχηλιά στο ρούχο της. Κύριε των δυνάμεων, πότε το έκανε αυτό? Εχθές, όταν έκανε υπασία με το χοροδιδάσκαλο. Του συνάντησα πίσω από του Τζάκο. Η βροχή είχε γίνει η αιτία να λυθεί η λεμαργία της. Δοκίμασα ικανοποίηση σχεδόν μπαίνοντας στον κόπο να την περιφρονήσω. Μαζί σου είχε στο νεαρό Χόλι. Τι είπε? Μα πώς μπορεί ένα παιδί να προσέξει τέτοια πράγματα? Και θα έπρεπε να μου αρέσει αν τα πρόσεχε. Την κοίταξε με τον πιο ανεπίτρεπτο τρόπο και τη στιγμή που νόμιζα πως είχε δει το λάστιχο είπε: αυτό το πρόσωπο έχει κάτι πολύ γοητευτικό. Τον επέπληξα αμέσως. Δεν επικροτώ τα αγόρια που γοητεύονται από πρόσωπα, εκτός αν πρόκειται για το δικό σου πρόσωπο. Δεν θα με εξέπλητε καθόλου αν ο νεαρός Χόλι πήγαινε κατευθείαν να της υποβάλει τα σέβη του. Του το απαγόρευσα. Άφησέ την να διασκεδάσει με το χοροδιδάσκαλο και με τη γυναίκα του όταν έρθει. Είμαι πολύ περίεργη να δω την κυρία Μπέντ και αυτή την Ντελβίλ μαζί. Η κυρία Χόξμπι αναχώρησε και μία ώρα αργότερα γύρισε ξαναμένη. Η πονηριά των νέων δεν έχει όρια. Διέταξα τον νεαρό Χόλι και αυτός εξετίμησε την προοδευτική μου διάθεση να μην την επισκεφθεί. Και το πρώτο πλάσμα που έπεσα πάνω του, κυριολεκτικά έπεσα, μέσα στο μικροσκοπικό σκοτεινό σαλονάκι, ήταν φυσικά ο νεαρός Χόλι. Εκείνη μας άφησε να περιμένουμε 10 λεπτά και έπειτα εμφανίστηκε σαν να είχε μόλις βγει από το καλάθι των απλήτων. Ξέρεις πως γίνομαι, αγαπητή μου, όταν τα χάνω? Ήμουν ανώτερη, συντριπτικά ανώτερη. Χαμήλωσε το βλέμμα μου στο χαλί και ειλικρινά δεν ήξερα. Έπαιξα με τα επισκεπτήριά μου και υπέθεσα. Ο νεαρός Χόλι γελούσε σαν κοπελίτσα και αναγκάστηκα να του βάλω πάγο, ρίχνοντάς του άγριες ματιές ανάμεσα σε κάθε του λέξη. Και εκείνη, τι έκανε εκείνη? Εκείνη κάθισε απρόσεκτα στην άκρη ενός καναπέ και κατόρθωσε να δώσει την εντύπωση ότι υπέφερε από στομαχόπονο τουλάχιστον. Το μόνο που μπόρεσα να κάνω ήταν να μη ρωτήσω ποια ήταν τα συμπτώματα. Όταν σηκώθηκα να φύγω μου γκρίσε σαν νεροβούβαλος. Ήταν πολύ νοθρή για να σηκωθεί. Είσαι βεβαία? Στραβή είμαι πολύ. Νοθρότητα, καθαρή νοθρότητα, τίποτε άλλο. Ή το αφορέματά της ήταν φτιαγμένα για να τα φορά αποκλειστικά καθισμένη. Έμεινα 1/4 της ώρας
πασχίζοντας μέσα στο σκοτάδι να μαντέψω πως ήταν το σαλόνι της όταν εκείνη έβγαλε τη γλώσσα της. «Λούσι». Εντάξει, θα βάλω μέσα τη γλώσσα μου, αν και είμαι βεβαία ότι εκείνη δεν το έκανε όσο ήμουν στο σαλόνι, αλλά τη στιγμή που βγήκα. Εν πάση περιπτώσει έμεινε κουβαριασμένη και συνέχισε να μου γκρίζει. Ρώτησε τον νεαρό Χόλι, αγαπητή μου. Πιστεύω ότι τα μουγκριτά ήταν λέξεις, αλλά μιλούσε τόσο ακατάληπτα που δεν μπορώ να πάρω όρκο. Είσαι αδιόρθωτη απλώς. Όχι, δεν είμαι. Αντιμετώπισέ με πολιτισμένα. Δείξε μου σεβασμό. Μη βάζεις το μοναδικό διαθέσιμο κάθισμα στραμμένο προς το παράθυρο και ένα παιδί μπορεί να φάει μαρμελάδα στα πόδια μου μπροστά σε ολόκληρο το εκκλησίασμα. Αρνούμε όμως να την αντιμετωπίσουν με μουγκρότητα. Εσύ θα δεχόσουν? Λες να εκφράζεις τον χώρο διδάσκαλο τις απόψεις της για τη ζωή, τον έρωτα και τα αλλεπάλληλα αυτά μουγκανιτά να σημαίνουν αυτά ακριβώς? Πολύ μεγάλη δίνεις αξία στο χώρο διδάσκαλο. Ήρθε την ώρα που φεύγαμε και η ακαλέσθητη έγινε πολύ εγκάρδια μόλις τον είδε. Εκείνος χαμογέλασε γλιώδικα και βολεύτηκε μέσα στο μισοσκότεινο σκυλόσπιτο με ομολογουμένως πολύ ύποπτη άνεση. Μην είσαι ανελαίτη. Θα συγχωρούσε τα πάντα εκτός από αυτό. Άκουσε τη φωνή της ιστορίας. Σου περιγράφω μόνο αυτό που είδα. Μόλις μπήκε εκείνος, ο σωρός πάνω στον καναπέ ζωντάνεψε ξαφνικά και ο νεαρός Χόλι και εγώ φύγαμε μαζί. Αυτός είναι απογοητευμένος, αλλά θεώρησα καθήκον μου να του τα ψάλω για τα καλά επειδή πήγε εκεί. Αυτό είναι όλο. Μα για το όνομα του Θεού, άφησε εκείνο το ταλέπορο πλάσμα και το χώρο διδάσκαλο ήσυχους. Δεν σου έχουν κάνει τίποτα κακό. Κανένα κακό. Εγώ, το ενδυματολογικό υπόδειγμα της μισής Σίλμα, να βλέπω αυτό το πλάσμα που μόνο το χέρι του Θεού θα μπορούσε να τον ντύσει έτσι. Ήμαρτον κύριε, αλλά ξέρεις πόσο παρδαλά ντύνει τα κρίνα των αγρών. Να βλέπω λοιπόν εγώ το πλάσμα αυτό να τραβάει πάνω του τα μάτια όλων των ανδρών, ορισμένοι από τους οποίους ήταν μάλιστα και όμορφοι. Αυτό φτάνει για να κάνει μια γυναίκα να βγει από τα ρούχα της. Το είπα και στον νεαρό Χόλι. Και τι έκανε ο γλυκός μας νεαρός? Έγινε κατακόκκινος και άφησε το βλέμμα του να πλανηθεί πέρα στους γαλαζοπράσινους λόφους σαν απελπισμένο χερουβίμ. Παράξενα είναι αυτά που λέω, Πόλη. Άφησέ με να τα βγάλω από μέσα μου να ηρεμήσω, αλλιώς θα βγω έξω και θα ταράξω τη γαλήνη τη Σίμλα, έτσι όπως κανείς δεν θα το περιμένει. Με μοναδική εξαίρεση το γλυκό εαυτούλη σου, δεν υπάρχει ούτε μια γυναίκα σε ολόκληρη τη χώρα που να με καταλαβαίνει όταν είμαι, πώς το λένε, αναστατωμένη. Τετεφίλε. Μπορεί, κύριε, δώσει μην το γνώθεις αυτόν, είπε η κυρία Χόξμπι ευλαβικά, ξαναπαίρνοντας το συνηθισμένο της ύφος. Βέβαια αυτή η γυναίκα δεν είναι σε θέση να το έχει. Με τρώει όμως η περιέργεια να δω την κυρία Μπέντ. Είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε μπερδέματα. Ανόητη γυναίκα, τη διέκοψε η κυρία Μάλοου. Όλα τα μπερδέματα είναι τόσο παλιά όσο και οι λόφοι γύρω μας. Παρ' όλα αυτά δεν έχεις μάθει ότι οι άνδρες και οι γυναίκες δεν φέρονται ποτέ το ίδιο τη δεύτερη φορά? Είμαι πια μια γριά που υπήρξε κάποτε νέα. Αν ακουμπήσω ποτέ το κεφάλι μου στα γόνατά σου θα δεις ότι η χωρίστρα μου είναι χιονάτη. Αλλά ποτέ δεν έχασε το ενδιαφέρον μου για τους άνδρες και τις γυναίκες. Πόλη, θα παρακολουθήσω αυτή την ιστορία μέχρι το δυσάρεστο τέλος της. Εγώ λέω να πάω για ύπνο, είπε ήρεμα η κυρία Μάλοου. Ποτέ δεν ανακατεύομαι με άνδρες ή γυναίκες, εκτός κι αν είμαι υποχρεωμένη, πρόσθεσε με τα λίγα αυτά και ξεκίνησε αγέροχα για το δωμάτιό της. Η περιέργεια της κυρίας Χόξμπι δεν έμεινε για πολύ ανικανοποίητη, αφού λίγες μέρες μετά από εκείνη τη συζήτηση η κυρία Μπέντ ήρθε στη Σίμλα και έκανε την εμφάνισή της στην αγορά στο πλευρό του συζύγου της. «Κοίταξε»,
είπε η κυρία Χόξμπι, τρίβοντας συλλογισμένη τη μύτη της. «Αυτός είναι ο τελευταίος κρίκος της αλυσίδας. Αν εξαιρέσουμε το σύζυγο της Ντελβίλ, ο οποίος όποιος κι αν είναι, άφησέ με να σκεφτώ. Η Μπέντ και η Ντελβίλ μένουν στο ίδιο ξενοδοχείο και η Γουάντι μισεί την Ντελβίλ. Ξέρεις ποια είναι η Γουάντι? Είναι ήδη αρκετά μεγάλη η τσούλα. Η Γουάντι μισεί επίσης τον αρσενικό Μπέντ, γεγονός για το οποίο, αν τα υπόλοιπα κρίματά της δεν είναι πολύ βαριά, στο τέλος θα πάει στον παράδεισο». «Μη γίνεσαι ασεβής», είπε η κυρία Μάλοου. «Μου αρέσει η όψη της κυρίας Μπέντ». «Μιλάω για τη Γουάντι», επέμεινε η κυρία Χόξμπι υπεροπτικά. «Η Γουάντι θα ξεμοναχιάσει την κυρία Μπέντ, αφού πρώτα θα έχει δανειστεί, μάλιστα δανειστεί ό,τι μπορεί, από φουρκέτες μέχρι μπιμπερών. Έτσι, αγαπητοί μου, είναι η ζωή σε ένα ξενοδοχείο. Η Wendy θα πει στην κυρία Μπέντ σημεία και τέρατα για το χοροδιδάσκαλο και την ακαλέσθητη. Λούσι, θα προτιμούσα να μην κρυφοκοιτάζεις μέσα στις κρεβατοκάμαρες των άλλων. Όλοι μπορούν να κοιτάξουν στα σαλόνια τους και μην ξεχνάς πως ό,τι κι αν κάνω και ό,τι κι αν βλέπω, ποτέ δεν μιλάω, όπως θα κάνει η Wendy. Ας ελπίσουμε ότι το γλιώδης χαμόγελο του χοροδιδάσκαλου και η συμπεριφορά της παιδαγωγού θα απαλύνουν την καρδιά εκείνης της αγελάδας της γυναίκας του. Αν οι φήμες αληθεύουν, θα έλεγα ότι η μικρή κυρία Μπέντ μπορεί να γίνει πολύ κακιά μερικές φορές. Μα ποιο λόγο έχει για να γίνει κακιά? Ποιο λόγο? Ο λόγος είναι ο ίδιος ο χοροδιδάσκαλος. Πως λέει ο ποιητής, αν στη ζωή του κάποια σήμαντα λάθη κρύβει, το πρόσωπό του κοίταξε κι όλα θα τα πιστέψεις. Είμαι προετοιμασμένη να πιστέψω οτιδήποτε κακό για το χοροδιδάσκαλο, επειδή τον μισώ αφάνταστα, και η ακαλέσθητη είναι τόσο αποκρουστικά ακαλέσθητη, ώστε να είναι και εκείνη ικανή για κάθε κακοήθεια. Εγώ προτιμώ πάντα να πιστεύω το καλύτερο για τον καθένα. Έτσι γλιτώνω από ένα σωρό μπελάδες. Πολύ καλά. Εγώ προτιμώ να πιστεύω το χειρότερο. Με γλιτώνει από ανώφελες πατάλες συμπάθειες. Και να μην αμφιβάλλεις καθόλου ότι η Wendy έχει τα ίδια πιστεύω με εμένα. Η κυρία Μάλοου αναστέναξε, αλλά δεν απάντησε. Η συζήτηση εκείνη γινόταν λίγο μετά το δείπνο, την ώρα που η κυρία Χόξμπι ντυνόταν για να πάει σε κάποιο χορό. «Είμαι πολύ κουρασμένη», την οικέτεψε η κυρία Μάλοου, και η κυρία Χόξμπι την άφησε ήσυχη μέχρι τις 2 το πρωί, όταν χτύπησε πάλι επίμονα την πόρτα της. «Μη θυμώσεις πολύ, αγαπητή μου», είπε η κυρία Χόξμπι. «Η ηλίθια καμαριέρα μου γύρισε σπίτι της και μόλο που ελπίζω ότι θα κοιμηθώ απόψε, δεν υπάρχει ψυχή να μου λύσει τον κορσέ». Αυτό είναι πολύ ενοχλητικό», γκρίνιαξε η κυρία Μάλοου. «Τι άλλο να έκανα? Είμαι μια παντέριμη, ξεχασμένη, εγκατελειμμένη από το σύζυγό της γυναίκα, αγαπητή μου, αλλά δεν σκοπεύω να κοιμηθώ και με τον κορσέ μου και με τέτοια νέα. Σε παρακαλώ, λύσε με, χρυσή μου. Η ακαλέσθητη, ο χοροδιδάσκαλος, εγώ και ο νεαρός Χόλι, ξέρεις, τη βορεινή βεράντα». «Πώς να σε λύσω έτσι που στριφογυρίζεις?» διαμαρτυρήθηκε η κυρία Μάλοου, προσπαθώντας να λύσει τα κορδόνια του κορσέ της συγκατοίκου της. Ξέχασα. Πρέπει να διηγηθώ την ιστορία μου χωρίς τη βοήθεια των ματιών σου. Ξέρεις ότι έχεις πολύ όμορφα μάτια, αγαπητή μου. Λοιπόν, για να αρχίσουμε, πήγα τον νεαρό Χόλι σε μια συνάθρηση και βρεθήκαμε πολύ κοντά τους. Ήταν δίπλα μας και την ακούσαμε που του μιλούσε. «Ποια? Πώς? Εξήγησέ μου». «Ξέρεις ποιους εννοώ, την ακαλέσθητη με το χοροδιδάσκαλο. Ακούγαμε καθαρά κάθε τους λέξη, που κρυφακούγαμε αδιάντροπα, ειδικά ο νεαρός Χόλι. Πολύ, σχεδόν την αγαπάω αυτή τη γυναίκα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ορίστε, μπορείς να γυρίσεις τώρα. Τι συνέβη?» «Μια στιγμή».
Μεγάλη ανακούφιση τώρα. Ανυπομονούσα να απαλλαγώ από τον κορσέ μου τον τελευταίο μισάωρο, πράγμα πολύ δυσίωνο για αυτή την περίοδο της ζωής μου. Αλλά όπως έλεγα, ακούγαμε την ακαλέσθητη να μιλάει και να σέρνει τα λόγια της χειρότερα από κάθε άλλη φορά. Μιλάει με προφορά σερβιτόρας καπηλιού ή κομψεβάμενου υπασπιστή στρατηγού. «Κοίταξε εδώ, έχεις αδυναμία», είπε, και ο χοροδιδάσκαλος το παραδέχτηκε σε μια γλώσσα που με έκανε να οχριάσω. Για λίγη ώρα η ακαλέσθητη έμεινε σκεπτική. Έπειτα την ακούσαμε να λέει: «Κοίταξε εδώ, κύριε Μπέντ, γιατί είσαι ένας τόσο χυδαίος ψεύτης?» Λίγο έλειψε να εκραγώ όταν ο χοροδιδάσκαλος αρνήθηκε την κατηγορία. Φαίνεται ότι ποτέ δεν της είχε αναφέρει ότι ήταν παντρεμένος. Το είπα ότι δεν θα το έκανε και το είχε πάρει κατάκαρδα, το είχε πάρει προσωπικά, φαντάζομαι. Για ένα 5 λεπτό συνέχισε να μιλάει σέρνοντας τα λόγια της, επικρίνοντάς τον για την απιστία του, τόσο αυστηρά μάλιστα όσο δεν θα το έκανε ούτε η ίδια η μάνα του. «Ορίστε, έχεις μια καλή και μικρή, ορίστε», είπε. «Είναι 10 φορές καλύτερη από μένα. Ποτέ δεν μου είπες ούτε λέξη για αυτήν και το σκέφτηκα πολύ και νομίζω ότι είσαι ψεύτης». Καλά δεν του τα έλεγε? Ο χοροδιδάσκαλος άρχισε να κλαψουρίζει και να παραλυρεί, τόσο που ο νεαρός σχόλη πρότεινε να ορμήσει μέσα και να τον χτυπήσει. Η φωνή του γίνεται πολύ στριγγή όταν είναι τρομοκρατημένος. Η ακαλέσθητη πρέπει να είναι σπάνια γυναίκα. Του εξήγησε πως αν ήταν ελεύθερος δεν θα έφερνε αντίρρηση για την αφοσίωση που της έδειχνε. Από τη στιγμή όμως που είναι παντρεμένος και πατέρας ενός όμορφου παιδιού, τον θεωρούσε υποκριτή και το επανέλαβε αυτό 2 φορές. Στο τέλος του είπε: «Και σου τα λέω αυτά επειδή η γυναίκα σου έχει θυμώσει μαζί μου και απεχθάνω τους καυγάδες με τις γυναίκες, αλλά και γιατί συμπαθώ τη γυναίκα σου. Ξέρεις πως φέρθηκες τις τελευταίες 6 εβδομάδες. Δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό, δεν έπρεπε. Είσαι πολύ γέρος και πολύ χοντρός. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο κλαψούρισε ο χοροδιδάσκαλος ακούγοντας τα λόγια αυτά. «Φύγε τώρα», του είπε. «Δεν θέλω να σου πω τι σκέφτομαι για το άτομό σου, επειδή νομίζω ότι δεν είσαι καλός άνθρωπος. Θα μείνω εδώ μέχρι να αρχίσει ο επόμενος χορός. Πιστεύεις ότι αυτό το πλάσμα είχε τόση ψυχή μέσα του? Ποτέ δεν τη μελέτησα από τόσο κοντά όσο εσύ. Μου φαίνεται αφύσικο». Και τι έγινε μετά? Ο χοροδιδάσκαλος δοκίμασε να την καλοπιάσει μέχρι που παράστησε το Λόρδο Χάι Βόρντον και αναγκάστηκα να τσιμπήσω τον νεαρό Χόλι για να κάνει ησυχία. Με το που τελείωνε την κάθε φράση του εκείνη μου γκρίζε και στο τέλος εκείνος έφυγε βλαστημώντας, όπως οι άντρες στα μυθιστορήματα. Ήταν χειρότερος από κάθε άλλη φορά. Γέλασα με την καρδιά μου. Την αγαπώ πολύ αυτή τη γυναίκα, παρά τον ντύσιμό της. Και τώρα πηγαίνω για ύπνο. Τι σκέφτεσαι για όλα αυτά? Δεν πρόκειται να αρχίσω να σκέφτομαι πριν ξημερώσει, απάντησε η κυρία Μάλου και χασμουρήθηκε. Μπορεί να έλεγε αλήθεια. Μερικές φορές την πατάνε χωρίς να ξέρουν τίποτε. Η μεταφορά όσων άκουσε με τα ίδια της τα αυτιά η κυρία Χόξμπι ήταν αρκετά στολισμένη, αλλά ειλικρινής μέχρι και ρέας. Για λόγους που μόνο η ίδια γνώριζε, η κυρία Σέιντι Ντελβίλ είχε επιτεθεί στον κύριο Μπέντ, τον είχε κάνει κομμάτια και τον είχε πετάξει σαν κατεμένο και ανάπηρο πριν αποστρέψει από πάνω του διαπαντός το φως των ματιών της. Και εκείνος, καθώς ήταν άνθρωπος επινοητικός και κάθε άλλο παρά ικανοποιημένος που τον είχε χαρακτηρίσει γέρο και χοντρό, έδωσε στην κυρία Μπέντ να καταλάβει ότι κατά τη διάρκεια της απουσίας της στον Ντουν είχε πέσει θύμα μιας ανελαίητης καταδίωξης από την κυρία Ντελβίλ και της διηγήθηκε την ιστορία τόσες πολλές φορές και τόσο παραστατικά ώστε κατέληξε και ο ίδιος να την πιστεύει, ενώ η γυναίκα του έμεινε κατάπληκτη από τους τρόπους και τα καμώματα ορισμένων γυναικών. Όταν η κατάσταση άρχισε να εκτονώνεται, η κυρία Γουάντι
Η κυρία Wendy ήταν πάντοτε εκεί για να ξυπνά τις υποψίες που έκαιγαν κρυφά στην καρδιά της κυρίας Μπεντ και να συμβάλλει με όποιον τρόπο μπορούσε στη γαλήνη και την ευρυθμία του ξενοδοχείου. Η ζωή του κυρίου Μπεντ δεν ήταν ευτυχισμένη, γιατί αν η ιστορία της κυρίας Wendy αληθεύε, τότε ο κύριος Μπεντ ήταν, όπως υποστήριζε η σύζυγός του, απολύτως αναξιόπιστος. Αν πάλι αλήθευε η δική του εκδοχή, τότε οι χαρές του στις συναναστροφές και τις συζητήσεις ήταν τόσο μεγάλες, ώστε χρειαζόταν συνεχής περιφρούρηση. Και πράγματι, ο κλειός γύρω του έσφιγγε τόσο πολύ, ώστε έφτασε να μετανιώσει αληθινά για το γάμο του και να παραμελεί την εμφάνισή του. Στο ξενοδοχείο μόνο η κυρία Ντελβίλ δεν είχε αλλάξει. Μετακίνησε την καρέκλα της 5-6 βήματα προς την κορυφή του τραπεζιού και κατά καιρούς, μόλις έπεφτε το δειλινό, αποτολμούσε να προσκαλέσει φιλικά την κυρία Μπεντ, η οποία αρνιόταν πάντοτε. «Το κάνει για χάρη μου», έλεγε η ανάρετη Μπεντ. «Είναι πολύ επικίνδυνη και μοχθηρή γυναίκα», μουρμούριζε η κυρία Wendy. Και το χειρότερο απ' όλα, τα υπόλοιπα ξενοδοχεία της Σίλμα ήταν γεμάτα. «Πόλη, φοβάσαι τη διφτερίτιδα?» «Δεν φοβάμαι τίποτε εκτός από την ευλογιά. Η διφτερίτιδα σκοτώνει, αλλά δεν παραμορφώνει». «Γιατί ρωτάς?» «Επειδή η μικρή των Μπεντ κόλλησε και όλο το ξενοδοχείο έχει αναστατωθεί. Η Wendy έβαλε τα 5 μικρά της στο τρένο και έγινε καπνός. Ο χοροδιδάσκαλος φοβάται για το πολύτιμο λαρύγγι του και εκείνη, αξιολύπητη γυναικούλα, η σύζυγός του, δεν είχε ιδέα τι να κάνει. Ήθελε να πλύνει το παιδάκι με μουστάρδα. Αν είναι δυνατόν. Και εσύ που τα έμαθες πάλι όλα αυτά?» «Στην αγορά πριν από λίγο. Μου τα είπε ο Δόκτωρ Χουάλεν. Ο διευθυντής του ξενοδοχείου βρίζει τους Μπεντ και οι Μπεντ βρίζουν το διευθυντή. Είναι ένα ανεύθυνο ζευγάρι». «Λοιπόν, τι έχεις στο μυαλό σου?» «Το εξής, και ξέρω ότι είναι πολύ βαρύ αυτό που ζητώ. Θα είχες αντίρρηση να φέρναμε το παιδί εδώ μαζί με τη μητέρα του, υπό τον αυστηρότατο όρο ότι δεν θα βλέπουμε ούτε μία φορά το χοροδιδάσκαλο? Θα χαρεί ιδιαιτέρως να μείνει μακριά μας. Πόλη, είσαι ένας άγγελος. Η γυναίκα κοντεύει να τρελαθεί. Και εσύ δεν ξέρεις τίποτε για εκείνη και θα βγάζες τα άπλητά της στη φόρα, αρκεί αυτό να σε διασκέδαζε για μια στιγμή. Γι' αυτό βάζεις σε κίνδυνο τη ζωή σου για χάρη του κουτσουβελού της». «Όχι, Λου, δεν είμαι εγώ ο αρχάγγελος, ούτε ο άγγελος. Εγώ θα περιοριστώ στα διαμερίσματά μου και θα την αποφύγω. Εσύ κάνε ό,τι σου αρέσει. Πες όμως μονάχα γιατί το κάνεις». Το βλέμμα της κυρίας Χόξμπι γέμισε τρυφερότητα. Κοίταξε έξω από το παράθυρο και έπειτα τα μάτια της στράφηκαν πάλι στο πρόσωπο της κυρίας Μάλοου. «Δεν ξέρω», αποκρίθηκε σιγανά. «Αχ, εσύ ακριβή μου. Πόλη, μην αγγίζεις τα μαλλιά μου, θα μου τα χαλάσεις. Να μην το ξανακάνεις αυτό χωρίς να με προειδοποιήσεις. Ας ετοιμάσουμε τώρα τα δωμάτια. Δεν νομίζω ότι θα μου επιτρέπετε να κυκλοφορώ στον κόσμο για 1 μήνα. Το ίδιο και εγώ. Δόξα τω Θεώ, θα χορτάσω τουλάχιστον ύπνο». Προς μεγάλη έκπληξη της κυρίας Μπεντ, τόσο εκείνη όσο και το παιδί της μεταφέρθηκαν στο σπίτι πριν καλά καταλάβουν που βρίσκονταν. Η ευγνωμοσύνη του Μπεντ ήταν μεγάλη και ανυπόκριτη, τόσο επειδή φοβόταν μήπως κολλήσει ο ίδιος, όσο και επειδή ήλπιζε πως περνώντας μερικές εβδομάδες μόνος με την κυρία Ντελβίλ στο ξενοδοχείο θα κατόρθωνε να της αποσπάσει κάποιες εξηγήσεις. Η κυρία Μπεντ, μπροστά στο φόβο για τη ζωή του παιδιού της, είχε ξεχάσει τη ζήλια της.
«Μπορούμε να σας δώσουμε καλό γάλα», της είπε η κυρία Χόξμπι, «και το σπίτι μας είναι πολύ πιο κοντά του γιατρού από ότι το ξενοδοχείο. Επίσης δεν πρόκειται να νιώθετε ότι βρίσκεστε σε εχθρικό έδαφος». «Πού είναι η αγαπητή κυρία Γουάντι?» Έδειχνε να είναι ιδιαίτερα στενή σας φίλη. «Με εγκατέλειψαν όλοι», απάντησε με πικρία η κυρία Μπέντ. Η κυρία Γουάντι έφυγε πρώτη. Είπε ότι έπρεπε να ντρέπομαι για τον εαυτό μου επειδή έφερα μία επιδημία εδώ, αλλά είμαι βέβαιη ότι δεν ήταν δικό μου λάθος, μου είπε η μικρή Ντόρα. «Πολύ ευγενικό», μουρμούρισε ειρωνικά η κυρία Χόξμπι. Η ίδια η Γουάντι είχε μία επιδημία από μόνη της. Κολλάει πιο εύκολα και από την πανούκλα, και όποιος την κολλάει τρελαίνεται αμέσως. Την είχα γειτόνισσα πριν από 3 χρόνια στο Elysium. Ακούστε τώρα όμως, εμάς δεν πρόκειται να μας κουράσετε καθόλου. Έντυσα ολόκληρο το σπίτι με σεντόνια που πλήθηκαν στη φενόλη. Δεν μυρίζει ανακουφιστικά. Να θυμάστε ότι μπορείτε να με βρείτε όποια στιγμή με χρειαστείτε. Ενώ η υπηρέτριά μου θα βρίσκεται κοντά σας όταν η δική σας θα πηγαίνει για φαγητό και δεν θα σας συγχωρήσω ποτέ αν κλάψετε. Μέρα και νύχτα η Ντόρα Μπέντ ήταν το αντικείμενο των ανώφελων προσπαθειών της μητέρας της. Ο γιατρός την επισκεπτόταν κάθε 8 ώρες και το σπίτι ανάδυνε τη μυρωδιά του υγρού κόντι, της χλωρίνης και των πλημμένων στη φενόλη συντονιών. Η κυρία Μάλοου είχε περιοριστεί στα διαμερίσματά της, θεωρώντας ότι είχε κάνει αρκετές υποχωρήσεις εν ονόματι της φιλανθρωπίας, ενώ ο γιατρός αντιμετώπιζε την κυρία Χόξμπι ως βοηθό του όταν εξέταζε τη μικρή ασθενή του. «Δεν έχω ιδέα από αρρώστιες», είπε η κυρία Χόξμπι στο γιατρό. «Πείτε μου μόνο τι πρέπει να κάνω. Να εμποδίζετε αυτή την τρελή γυναίκα να φυλάει το παιδί και να εκτελείτε απλά καθήκοντα νοσοκόμας όταν χρειάζομαι τη βοήθειά σας», απάντησε εκείνος. «Θα της απαγόρευα να μπαίνει στο δωμάτιο της ασθενούς αν δεν ήμουν βέβαιος ότι θα πέθαινε από την αγωνία της. Η παρουσία της ήταν ανώφελη. Να μην ξεχνάτε ότι βασίζομαι σε εσάς και τις υπηρέτριές σας». Η κυρία Χόξμπι συμφώνησε, μόνο που η ευθύνη ζωγράφισε μελανούς κύκλους κάτω από τα μάτια της και την ανάγκασε να φοράει τα πιο παλιά φορέματά της. Η κυρία Μπέντ κόλλησε πάνω της όπως ένα φοβισμένο παιδί στη μάνα του. «Ξέρω ότι θα κάνετε καλά την Ντόρα, δεν είναι αλήθεια?» Επαναλάμβανε 20 τουλάχιστον φορές την ημέρα και άλλες 20 η κυρία Χόξμπι απαντούσε γενναία «Και βέβαια θα την κάνω καλά». Αλλά η κατάσταση της Ντόρας δεν βελτιωνόταν και ο γιατρός ερχόταν όλο και πιο τακτικά στο σπίτι. «Υπάρχει κίνδυνος υποτροπής», είπε. «Θα έρθω πάλι γύρω στις 3 με 4 το πρωί». «Κύριε των δυνάμεων», ξέσπασε η κυρία Χόξμπι, «ποτέ δεν μου έχει μιλήσει για υποτροπή. Έχω εγκαταλείψει τελείως το διάβασμα και δεν έχω άλλο στήριγμα από αυτήν την άχρηστη μητέρα». Ήταν βαθιά νύχτα και λαγοκοιμόταν σε μια πολυθρόνα μπροστά στο τζάκι. Στην έπαυλη του αντιβασιλέα δινόταν δεξίωση και ονειρευόταν ότι ήταν εκεί. Όταν άνοιξε τα μάτια και αντίκρισε την κυρία Μπέντ και την κοίταζε τρομοκρατημένη. «Ξυπνήστε, ξυπνήστε, κάντε κάτι», την οικέτεψε η κυρία Μπέντ. «Η Ντόρα θα πνιγεί από το βήχα. Θα την αφήσετε να πεθάνει?» Η κυρία Χόξμπι αναπήδησε από την πολυθρόνα της και έτρεξε στο κρεβάτι. Το παιδί αγωνιζόταν να αναπνεύσει, ενώ η μητέρα του έσφιγγε απελπισμένη τα χέρια της. «Μα τι μπορώ να κάνω?» «Τι μπορείτε να κάνετε? Δεν μένει ακίνητη. Δεν μπορώ να την κρατήσω». «Γιατί δεν μας είπε τίποτα ο γιατρός?» φώναξε η κυρία Μπέντ. «Θα με βοηθήσετε?» «Πεθαίνει. Ποτέ δεν έτυχε να δω παιδί να πεθαίνει», τράβλησε η κυρία Χόξμπι αδύναμα. Και έπειτα, ας μην κατακρίνει κανείς την αδυναμία της μετά από τόση εξάντληση και τόση αγρύπνια, κατέρευσε και έκρυψε το πρόσωπό της μέσα στις παλάμες της. Οι καμαριέρες έξω από την πόρτα του δωματίου ροχάλιζαν βαριά. Έξω αντίχησε το στρίγκλισμα των τροχών μιας χειράμαξας.
ο κρότος μιας πόρτας που άνοιγε. Ακολούθησαν βαριά βήματα στη σκάλα και η κυρία Ντελβίλ μπήκε στο σπίτι, όπου βρήκε την κυρία Μπέντ να φωνάζει να φέρουν το γιατρό και να πηγαίνει πάνω κάτω σαν τρελή στο δωμάτιο. Η κυρία Χόξμπι, με τα χέρια στα αυτιά της και το πρόσωπό της κρυμμένο στο ύφασμα μιας πολυθρόνας, ρηγούσε από πόνο σε κάθε κραυγή που ερχόταν από το κρεβάτι και μουρμούριζε «Δόξα τω Θεώ που δεν απέκτησα ποτέ μου παιδί, δόξα τω Θεώ». Η κυρία Ντελβίλ κοίταξε για μια στιγμή το κρεβάτι, τύλιξε τα χέρια γύρω από τους ώμους της κυρίας Μπέντ και της είπε σιγανά «Φέρτε μου λίγη καυστική σόδα, γρήγορα». Η μητέρα υπάκουσε μηχανικά. Η κυρία Ντελβίλ είχε γονατίσει μπροστά στο κρεβάτι και άνοιγε το στόμα του παιδιού. «Θα τη σκοτώσεις», φώναξε η κυρία Μπέντ. «Πού είναι ο γιατρός, αφήσέ την». Για μια στιγμή η κυρία Ντελβίλ δεν απάντησε, συνεχίζοντας να είναι απασχολημένη με το παιδί. «Δώσε μου τώρα την καυστική σόδα και κράτησε τη λάμπα πάνω από τον ώμο μου. Θα κάνεις αυτό που σου λέω. Δώσε μου το οξύ, καταλαβαίνεις», είπε μετά. Για δεύτερη φορά η κυρία Ντελβίλ έσκυψε πάνω από το παιδί. Η κυρία Χόξμπι, με το πρόσωπό της ακόμα κρυμμένο, έκλαιγε και ρηγούσε. Μία από τις καμαριέρες μπήκε παραπατώντας από την ίστα μέσα στο δωμάτιο και είπε «Ο γιατρός ήρθε». Η κυρία Ντελβίλ γύρισε το κεφάλι. «Πάνω στην ώρα ήρθατε», του είπε. «Την έπνιγε όταν έφτασα και την καυτηρίασα». Μετά το τελευταίο ατμόλουτρο δεν υπήρχε ίχνος μεμβράνης στις αναπνευστικές οδούς. «Φοβόμουν πως ήταν η γενική αδυναμία της», μονολόγησε ο γιατρός, και έπειτα, κοιτάζοντας την ασθενή, είπε σιγανά «Κάνατε αυτό που εγώ φοβόμουν να κάνω χωρίς γνωμάτευση. Ήταν μεγάλη τύχη που ήρθα στο χορό». Η κυρία Χόξμπι ανασήκωσε το κεφάλι της. «Αυτό ήταν», είπε εξαντλημένη. «Είμαι άχρηστη, χειρότερη και από άχρηστη. Τι κάνετε εσείς εδώ?» Με τα λόγια αυτά κοίταξε την κυρία Ντελβίλ και η κυρία Μπέντ, συνειδητοποιώντας για πρώτη φορά ποια ήταν ο απομηχανής Θεός, ακολούθησε το παράδειγμά της. Τότε η κυρία Ντελβίλ, φορώντας ένα μακρύ βρώμικο γάντι και διορθώνοντας την τζαλακωμένη και άκομψη τουαλέτα της, άρχισε να τους εξηγεί. «Ήμουν στο χορό και ο γιατρός μου είπε ότι το παιδί ήταν πολύ άρρωστο. Έφυγα λοιπόν νωρίς, βγήκα στην πόρτα σας που ήταν ανοιχτή και έχασα το δικό μου παιδί πριν από 6 μήνες και από τότε προσπαθώ να ξεχάσω και ζητώ συγγνώμη για την ενόχληση και για όλα όσα έγιναν». Η κυρία Μπέντ κόντευε να βγάλει το μάτι του γιατρού με τη λάμπα, καθώς ήταν σκυμμένος πάνω από την τόρα. «Πάρτε την από εδώ», της είπε εκείνος. «Νομίζω ότι το παιδί θα γίνει καλά χάρη σε εσάς, κυρία Ντελβίλ. Εγώ θα έφτανα πολύ αργά, αλλά σας διαβεβαιώ», συνέχισε κοιτάζοντας την κυρία Ντελβίλ, «δεν είχα τον παραμικρό λόγο να το περιμένω αυτό. Η μεμβράνη πρέπει να αναπτύχθηκε σαν μανιτάρι. Θα με βοηθήσει μία από εσάς, παρακαλώ?» Η κυρία Χόξμπι είχε ρηχτεί στην αγκαλιά της κυρίας Ντελβίλ και έκλαιγε με λυγμούς. Η κυρία Μπέντ αγκάλιαζε τις άλλες δύο γυναίκες. «Κύριε των δυνάμεων, χάλασα τα όμορφα τριαντάφυλλά σας», είπε η κυρία Χόξμπι, ανασηκώνοντας το κεφάλι της από τις φρικαλαιότητες από γύψο, κόλλα και χώμα πάνω στον ώμο της κυρίας Ντελβίλ και τρέχοντας στο πλευρό του γιατρού. Η κυρία Ντελβίλ πήρε την εσάρπα της και βγήκε αργά από το δωμάτιο, στεγνώνοντας τα μάτια της με το γάντι που δεν είχε φορέσει. «Πάντα έλεγα ότι ήταν γυναίκα με ψυχή», μουρμούρισε ιστερικά ανάμεσα σε λυγμούς η κυρία Χόξμπι, «και αυτό το αποδεικνύει». Έξι εβδομάδες αργότερα η κυρία Μπέντ και η Ντόρα επέστρεψαν στο ξενοδοχείο. Η κυρία Χόξμπι είχε βγει από την κοιλάδα της ταπείνωσης, είχε πάψει να κατακρίνει τον εαυτό της για την κατάρρευσή της σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή και είχε μάλιστα αρχίσει να διευθύνει τις υποθέσεις του κόσμου όπως πρώτα. Έτσι κανένας δεν πέθανε, όλα πήγαν καλά και εγώ φίλησα την ακαλέσθητη πόλη. Νιώθω πολύ γερασμένη. Φαίνεται στο πρόσωπό μου.
Τα φιλιά δεν φαίνονται ποτέ, σωστά? Ασφαλώς ξέρεις ποιο ήταν το αποτέλεσμα της σωτήριας εμφάνισης της ακαλέσθητης. Άγαλμα πρέπει να τη στήσουν, άγαλμα. Μόνο που κανένας γλύπτης δεν θα τολμούσε να αντιγράψει εκείνα τα ρούχα. Έκανε η κυρία Μάλοου. Ανταμείφθηκε με άλλον τρόπο. Ο χοροδιδάσκαλος κυκλοφορεί χαμογελαστός σε ολόκληρη τη Σίμλα και δίνει σε όλους να καταλάβουν ότι εκείνη ήρθε εξαιτίας του άσβεστου έρωτά της για τον ίδιο. Για τον ίδιο. Για να σώσει το παιδί του. Και φυσικά όλη η Σέλμα το πιστεύει. Μα η κυρία Μπέντ το πιστεύει περισσότερο από όλους τους άλλους. Τώρα ούτε που γυρίζει να μιλήσει στην ακαλέσθητη. Δεν είναι ένας άγγελος ο χοροδιδάσκαλος. Η κυρία Χόξμπι ύψωσε τον τόνο της φωνής της και δεν σταμάτησε να μιλά μέχρι την ώρα που πήγαν για ύπνο. Οι πόρτες των 2 δωματίων ήταν ορθάνυχτες. «Πόλη», είπε μια φωνή μέσα στο σκοτάδι. Τι είπε εκείνη η βαθύπλουτη κοσμογυρισμένη Αμερικανίδα πέρυσι όταν έπεσε από την αμαξά της καθώς έστριβε σε μια αγωνία? Χρησιμοποίησε κάποιο γελίο επίθετο που έκανε τον άνθρωπο που την κουβαλούσε έξω φρενών. «Ασήμαντε», απάντησε η κυρία Μάλοου. Χωρίς να ανοίξει σχεδόν τα χείλη του φώναξε «Ασήμαντε». «Ακριβώς», συμφώνησε η φωνή. «Πόσο ασήμαντα είναι όλα αυτά?» «Ποια?» «Όλα. Τα παιδιά, η διφθερίτιδα, η κυρία Μπέντ και ο χοροδιδάσκαλος. Εγώ που έκλαιγα στην πολυθρόνα και η ακαλέσθητη που ήρθε ουρανοκατέβατη. Αναρωτιέμαι ποιο να ήταν το κίνητρο ή μάλλον τα κίνητρα». «Μη ρωτάς εμένα. Κι αν δεν πήγαινε για ύπνο».